Έχετε παρατηρήσει ποτέ ότι όσο περισσότερο στέκεστε στη θέση σας, τόσο περισσότερο κάποιοι άνθρωποι φαίνονται αποφασισμένοι να σας κάνουν να πέσετε? Είναι σαν να σε ενοχλεί η σταθερότητά του, σαν η ηρεμία τους να ήταν ένας καθρέφτης που αντανακλά κάτι που δεν θέλουν να δουν και μετά προσπαθούν ξανά. Αυξήστε τη δόση, αλλάζουν τη στρατηγική, δοκιμάζουν από άλλη οπτική γωνία και στέκεσαι εκεί και αναρωτιέσαι, γιατί η ειρήνη μου φαίνεται να προκαλεί τόσο πολύ πόλεμο? Αυτό δεν είναι παράνοια, αυτό δεν είναι θυματοποίηση, αυτό είναι ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται στη ζωή οποιουδήποτε αποφασίζει να μην κρατηθεί όμηρος των αντιδράσεων των άλλων. Εκείνοι που επιλέγουν να παραμείνουν ακέραιοι ξυπνούν κάτι στους άλλους. Μερικές φορές θαυμασμός, συχνά άβολα. Και το πιο περίεργο είναι ότι δεν κάνεις τίποτα επιθετικό. Δεν επιτίθεται σε κανέναν. Δεν είναι ανταγωνισμός. Απλώς στέκεσαι εκεί, ενώ ο κόσμος γύρω σου φαίνεται να απαιτεί να καταρρεύσεις μαζί του. Παραμείνετε ακλόνητοι και παρακολουθήστε καθώς προσπαθούν όλο και πιο σκληρά να σας ταρακουνήσουν. Αυτό είναι το παράδοξο που σχεδόν κανείς δεν σας λέει. Η εσωτερική σταθερότητα δεν εξαλείφει τις επιθέσεις. Τις εντείνει, τουλάχιστον στην αρχή. Τουλάχιστον όσο οι άνθρωποι εξακολουθούν να πιστεύουν ότι μπορείς να συγκινηθείς. Αλλά υπάρχει κάτι στην άλλη πλευρά αυτής της δοκιμασίας. Κάτι που ανακαλύπτουν μόνο όσοι διασχίζουν. Ξέρεις, αυτό το συναίσθημα του να είσαι καλά, πραγματικά καλά, και ξαφνικά κάποιος έρχεται με ένα σχόλιο, μία στάση, μία ενέργεια που φαίνεται υπολογισμένη για να σε βγάλει εκτός τροχιάς. Ήσουν ήρεμος, συγκεντρωμένος, παρόν, και μετά έρχεται η πρόκληση. Λεπτό ή άμεσο, δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι τι κάνει μέσα σου. Πρώτον, μια δυσφορία, μια σύσπαση στο στήθος. Μια προθυμία να απαντήσει, να υπερασπιστεί τον εαυτό του, να αποδείξει κάτι. Το σώμα σας αντιδρά πριν το μυαλό σας μπορέσει να το επεξεργαστεί. Και σε αυτό το διάστημα των δευτερολέπτων νιώθεις ότι πρόκειται να χάσεις κάτι που έχεις κερδίσει. Δεν έχει να κάνει με το άτομο, έχει να κάνει με το τι μπορεί να έχει πρόσβαση σε σένα. Και το χειρότερο είναι όταν συνειδητοποιείς ότι δεν ήταν η πρώτη φορά, ότι αυτός ο κύκλος επαναλαμβάνεται. Ότι κάποιος εμφανίζεται πάντα κάποια στιγμή δοκιμάζοντας τη δομή του. Σαν να υπήρχε ένα αόρατο ραντάρ που ανιχνεύει πότε ενισχύεστε και στέλνει παρεμβολές για να σας κάνει να επιστρέψετε στην προηγούμενη κατάσταση. Προσπαθείς να καταλάβεις, προσπαθεί να εκλογικεύσει. Έκανα κάτι, το προκάλεσα, υπερβάλλω, και ενώ ψάχνετε για εξηγήσεις, η αμφιβολία έχει ήδη κάνει τη δουλειά της. Δεν είσαι πια τόσο σταθερός. Ήδη αναλύει, δικαιολογεί, αμφισβητεί τον εαυτό του. Το σοκ δεν προήλθε από το πραξικόπημα. Προήλθε από το μυαλό του που προσπαθούσε να επεξεργαστεί μια επίθεση που ίσως δεν άξιζε καν τόση προσοχή. Έτσι δουλεύει. Ο πραγματικός αντίκτυπος σπάνια βρίσκεται σε αυτό που συμβαίνει. Είναι στην εσωτερική αντίχηση. Πόσο του επιτρέπεις να αντιχεί? Στο χρόνο που αφιερώνεις σε κάτι που θα έπρεπε να είχε περάσει σε δευτερόλεπτα. Και το ξέρεις. Κατά βάθος ξέρεις, αλλά το να γνωρίζεις δεν είναι το ίδιο με το να μπορείς να ενεργείς διαφορετικά. Η γνώση δεν διαλύει την αυτόματη αντίδραση. Η γνώση δεν εμποδίζει το σώμα να συστέλλεται όταν έρχεται η πρόκληση. Γι' αυτό τόσοι πολλοί άνθρωποι ζουν σε αυτό τον κύκλο. Χτίζουν λίγη ειρήνη, δοκιμάζονται, εν μέρει καταραίουν, ξαναχτίζονται, δοκιμάζονται ξανά. Και φαίνεται όλο και πιο δύσκολο. Κάθε φορά επανέρχεται η ερώτηση, αξίζει να προσπαθώ να είμαι ακλόνητος σε έναν κόσμο που φαίνεται αποφασισμένος να με ταρακουνήσει? Η απάντηση δεν είναι να αγνοήσουμε τον κόσμο. Είναι να καταλάβεις τι πραγματικά συμβαίνει όταν αρνείσαι να πέσεις. Αυτό που κανείς δεν σας εξηγεί είναι ότι οι περισσότερες προσπάθειες αποσταθεροποίησης σας δεν είναι προσωπικές. Αισθάνονται προσωπικά, αλλά στην ουσία είναι αντανακλάσεις.
Όταν στέκεσαι σταθερός μπροστά σε κάποιον που βρίσκεται σε εσωτερικό χάος, γίνεσαι ένα ζωντανό αντιθετικό στοιχείο. Η σταθερότητά τους αναδεικνύει την αστάθεια του άλλου. Και αυτό είναι άβολο για όσους δεν θέλουν να κοιτάξουν τον εαυτό τους. Δεν έχει να κάνει με σένα. Έχει να κάνει με το τι πρεσβεύεις. Το άτομο που προσπαθεί να σας ταρακουνήσει συνήθως δεν προσπαθεί να σας καταστρέψει. Προσπαθεί να νιώθει λιγότερο μόνη στη δική της έλλειψη ελέγχου. Αν πέσετε μαζί, νιώθει επικυρωμένη. Αν παραμείνετε όρθιοι, πρέπει να αντιμετωπίσει το γεγονός ότι η πτώση της είναι επιλογή, όχι μοιραία. Αυτή δεν είναι μια αφηρημένη θεωρία. Είναι ένα παρατηρήσιμο μοτίβο. Δώστε προσοχή στις καταστάσεις στις οποίες έχετε δοκιμαστεί περισσότερο. Σχεδόν πάντα η άλλη πλευρά περνούσε κάτι. Ήταν απογοητευμένος, ανασφαλής, φοβισμένος, θυμωμένος με την ίδια του τη ζωή και εμφανιστήκατε ως βολικός στόχος. Όχι επειδή έκανες κάτι λάθος, αλλά επειδή ήσουν διαθέσιμος, γιατί η σταθερή του παρουσία ήταν από μόνη της μία σιωπηλή πρόκληση στην εσωτερική κατάσταση του άλλου. Και εδώ είναι το σημείο που αλλάζει τα πάντα. Όταν το καταλάβεις αυτό, η πρόκληση χάνει τη δύναμή της. Όχι επειδή γίνεσαι αδιάφορος, όχι επειδή σταματάς να νιώθεις, αλλά επειδή σταματάς να ερμηνεύεις κάθε επίθεση ως μήνυμα για το ποιος είσαι. Αρχίζεις να το βλέπεις ως ένα μήνυμα για το ποιος είναι ο άλλος εκείνη τη στιγμή. Αυτό δεν δικαιολογεί την κακή συμπεριφορά. Είναι να σταματήσετε να απορροφάτε την ενέργειά τους σαν να ήταν δική σας ευθύνη να τη μεταφέρετε. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν αντιδρώντας. Κάποιος κάνει κάτι, ανταποκρίνεται. Κάποιος λέει κάτι, απαντούν. Η ζωή γίνεται μια άπειρη ακολουθία ερεθισμάτων και αυτόματων αντιδράσεων, όπου ο έλεγχος είναι πάντα στο εξωτερικό. Και όταν αποφασίζεις να ξεφύγεις από αυτό το μοτίβο, όταν επιλέγεις να μην αντιδράσεις αυτόματα, σπάς ένα αόρατο συμβόλαιο που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν καν ότι υπέγραψαν. Αυτό το συμβόλαιο λέει: αν σε σπρώξω θα κουνηθείς. Αν σε πειράξω θα ανταποκριθείς. Αν σου επιτεθώ θα αντεπιτεθείς ή θα υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Όταν δεν εκπληρώνεις αυτό το συμβόλαιο, όταν απλά μένεις, κάτι περίεργο συμβαίνει. Το άλλο άτομο μένει χωρίς αναφορά. Το σενάριο που ήξερε δεν λειτουργεί πλέον και αυτό δημιουργεί μία από τις δύο αντιδράσεις. Είτε τα παρατάει και σε αφήνει ήσυχο, είτε εντείνει τις προσπάθειές της. Η κλιμάκωση δεν είναι σημάδι ότι το κάνετε λάθος. Είναι σημάδι ότι το κάνεις διαφορετικά. Είναι το σύστημα που δοκιμάζει εάν η αλλαγή σας είναι πραγματική ή αν είναι απλώς μια φάση. Σκεφτείτε σαν κάποιος που προσπαθεί να σπάσει μια πόρτα. Αν η πόρτα υποχωρήσει λίγο, το άτομο συνεχίζει να σπρώχνει. Αν η πόρτα τρίζει, πιέζει πιο δυνατά. Μόνο όταν η πόρτα δείχνει επανειλημμένα ότι δεν θα ανοίξει, το άτομο τα παρατάει και πηγαίνει να ψάξει για άλλη είσοδο. Η εσωτερική σας σταθερότητα λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Στην αρχή θα δοκιμαστεί πιο έντονα ακριβώς επειδή είναι καινούριο. Ακριβώς επειδή οι άλλοι εξακολουθούν να μην πιστεύουν ότι είναι πραγματικό. Με την πάροδο του χρόνου, όταν αποδεικνύεται η συνέπεια, οι δοκιμές μειώνονται. Όχι επειδή οι άνθρωποι έχουν γίνει καλύτεροι, αλλά επειδή έχουν μάθει ότι αυτή η πόρτα δεν ανοίγει. Αυτό απαιτεί υπομονή, απαιτεί ανοχή στην αρχική ενόχληση. Απαιτεί να αποδεχτούμε ότι η μεταβατική περίοδος θα είναι πιο δύσκολη, όχι ευκολότερη. Αλλά από την άλλη πλευρά υπάρχει κάτι που οι περισσότεροι δεν βιώνουν ποτέ. Την ελευθερία να μην ελέγχονται από τις αντιδράσεις των άλλων. Οι στοικοί κατάλαβαν κάτι που οι περισσότεροι από εμάς εξακολουθούμε να αγωνιζόμαστε να αποδεχτούμε. Η μόνη περιοχή που είναι πραγματικά δική σας είναι η εσωτερική. Δεν ελέγχεις τι κάνουν οι άλλοι. Δεν ελέγχει τι λένε. Δεν ελέγχει πώς αντιδρούν στην παρουσία του, στην επιτυχία του, στην ειρήνη του.
Δεν ελέγχετε την κυκλοφορία, τον καιρό, τις αποφάσεις του αφεντικού σας, τα συναισθήματα του συντρόφου σας, τις απόψεις της οικογένειάς σας. Αλλά εσείς ελέγχετε πώς ερμηνεύετε. Εσείς ελέγχετε πού τοποθετείτε την προσοχή σας. Εσείς ελέγχετε πόσο χρόνο αφιερώνετε σε κάθε σκέψη. Εσείς ελέγχετε τη στάση που παίρνετε μπροστά σε αυτό που δεν μπορείτε να αλλάξετε. Αυτό δεν είναι μικρό πράγμα. Αυτό είναι όλο. Ο ακλόνητος άνθρωπος δεν είναι αυτός που δεν αισθάνεται. Είναι αυτός που αισθάνεται, αναγνωρίζει και επιλέγει να μην κυβερνάται από το συναίσθημα. Είναι αυτός που αντιλαμβάνεται την πρόκληση που έρχεται και αποφασίζει συνειδητά να μην παραδώσει την εξουσία να καθορίσει την εσωτερική του κατάσταση σε κάποιον που δεν αξίζει καν αυτή την επιρροή. Δεν πρόκειται για καταστολή, πρόκειται για ανακατεύθυνση. Όταν κάποιος προσπαθεί να σε ταρακουνήσει και δεν ταρακουνιέσαι, δεν προσποιείσαι ότι δεν συνέβη τίποτα. Λες σιωπηλά, αυτό δεν έχει καμία εξουσία πάνω μου. Μπορείτε να συνεχίσετε να προσπαθείτε, αλλά το κέντρο μου δεν είναι εκεί που νομίζετε ότι είναι. Και αυτή η αλλαγή άξονα αλλάζει τα πάντα. Επειδή το παιχνίδι δεν έχει πλέον να κάνει με τη νίκη ή την ήττα της εξωτερικής αλληλεπίδρασης. Το παιχνίδι αφορά τη διατήρηση της εσωτερικής ακεραιότητας, ανεξάρτητα από το τι συμβαίνει έξω. Το πρώτο λάθος που καταστρέφει την εσωτερική σταθερότητα ακόμη και πριν σχηματιστεί είναι να συγχέουμε το να είσαι ακλόνητος με το να είσαι αναίσθητος. Ακλόνητος δεν σημαίνει να μην αισθάνεσαι. Σημαίνει να νιώθεις χωρίς να κυριαρχείσαι. Σημαίνει να επιτρέπεις στο συναίσθημα να σε προσπεράσει χωρίς να πάρει τον έλεγχο των πράξεών σου. Όσοι προσπαθούν να είναι αναίσθητοι χτίζουν τείχους. Και οι τείχοι δεν σας προστατεύουν μόνο από ό,τι είναι κακό. Σε απομονώνουν επίσης από ό,τι είναι καλό. Το άτομο που κλείνεται στον εαυτό του για να μην πληγωθεί, κλείνει και τον εαυτό του για να μην τον αγγίξουν, τον αγαπήσουν, τον συνδέσουν. Η πραγματική σταθερότητα δεν είναι τείχος. Είναι ένας άξονας. Είναι ένα εσωτερικό κέντρο βάρους που σας επιτρέπει να επηρεάζεστε από τον κόσμο χωρίς να σας γκρεμίζει. Νιώθεις τη βροχή, αλλά δεν παρασύρεσαι από την πλημμύρα. Παρατηρείς τον άνεμο, αλλά δεν πετάς μακριά. Η προσαρμογή που απαιτείται εδώ είναι λεπτή αλλά μεταμορφωτική. Σταματήστε να προσπαθείτε να μην αισθάνεστε και αρχίστε να εξασκείτε το συναίσθημα χωρίς να ενεργείτε αυτόματα. Όταν έρθει το πείραγμα, νιώστε τη δυσφορία. Παρατηρήστε πού εμφανίζεται στο σώμα. Παρατηρήστε την προθυμία να αντιδράσετε. Και μετά κάντε κάτι ριζοσπαστικό. Μην κάνετε τίποτα, τουλάχιστον όχι αμέσως. Αυτό το διάστημα μεταξύ του ερεθίσματος και της απόκρισης είναι εκεί που βρίσκεται η ελευθερία σας. Όσο περισσότερο μπορείτε να κάνετε αυτό το διάστημα, τόσο πιο ακλόνητοι γίνεστε. Όχι επειδή σταμάτησες να νιώθεις, αλλά επειδή έπαψες να είσαι όμηρος αυτού που νιώθεις. Το δεύτερο λάθος είναι να πιστεύουμε ότι σταθερότητα σημαίνει ακαμψία. Η εικόνα που έχουν πολλοί για έναν ακλόνητο άνθρωπο είναι κάποιου που είναι σκληρός, άκαμπτος, που δεν υποχωρεί καθόλου. Αλλά αυτή η ακαμψία είναι εύθραυστη. Ό,τι δεν λυγίζει, σπάει. Ό,τι δεν προσαρμόζεται, ραγίζει. Η αληθινή σταθερότητα μοιάζει περισσότερο με το νερό. Το νερό δεν αντιστέκεται στο εμπόδιο, τριγυρνάει, ρέει, βρίσκει τρόπους. Κι όμως, με την πάροδο του χρόνου, φθείρει την πιο σκληρή πέτρα. Το να είσαι ακλόνητος δεν σημαίνει ότι δεν αλλάζεις ποτέ τη θέση σου. Σημαίνει ότι οι αλλαγές σας προέρχονται από μέσα, από μια συνειδητή απόφαση, όχι από μια εξωτερική πίεση που σας ανάγκασε να υποχωρήσετε. Μπορείς να ακούσεις μια κριτική και να αποφασίσεις εσωτερικά ότι έχει αξία και ότι θα διορθώσεις κάτι. Αυτό δεν είναι αδυναμία, αυτό είναι ευφυΐα. Η αδυναμία θα ήταν να αλλάξεις μόνο και μόνο επειδή κάποιος σε πίεσε χωρίς να συμφωνείς πραγματικά. Το τρίτο λάθος είναι να ελπίζουμε ότι η σταθερότητα θα εξαλείψει τις επιθέσεις. Δεν εξαλείφει, τουλάχιστον όχι στην αρχή. Όπως έχουμε ήδη πει, συχνά εντείνει τις επιθέσεις στην αρχική περίοδο.
Και πολλοί άνθρωποι τα παρατάνε ακριβώς σε αυτό το στάδιο, νομίζοντας ότι έχουν κάνει κάτι λάθος. Δεν έκανες τίποτα λάθος. Κάνεις κάτι διαφορετικό. Και το διαφορετικό συναντά πάντα αντίσταση πριν βρει αποδοχή. Η προσαρμογή εδώ είναι αναμενόμενη. Μην περιμένετε να γίνει αμέσως σεβαστή η ειρήνη σας. Περιμένετε να δοκιμαστεί. Και προετοιμαστείτε να περάσετε το τεστ ξανά και ξανά μέχρι οι άλλοι να καταλάβουν ότι έχετε αλλάξει πραγματικά. Το τέταρτο λάθος είναι να προσπαθείς να αποδείξεις σταθερότητα. Τη στιγμή που αρχίζεις να δείχνεις ενεργά ότι δεν κλονίζεσαι, είσαι ήδη κλονισμένος. Η πραγματική σταθερότητα δεν χρειάζεται απόδοση. Απλώς είναι. Όποιος χρειάζεται να δείξει ότι είναι ήρεμος, δεν είναι ήρεμος. Όποιος πρέπει να αποδείξει ότι δεν νοιάζεται πάρα πολύ. Η ανάγκη για επίδειξη είναι από μόνη της μία μορφή αντίδρασης στον άλλο. Ο πραγματικά ακλόνητος άνθρωπος δεν έχει τίποτα να αποδείξει. Δεν απαντά σε προκλήσεις γιατί δεν υπάρχει τίποτα για να απαντήσει. Δεν είναι ότι συγκρατείται. Απλώς πραγματικά δεν βλέπει το νόημα να μπει σε ένα παιχνίδι που δεν οδηγεί πουθενά. Το πέμπτο λάθος είναι να πιστεύεις ότι πρέπει να λύσεις το άλλο. Όταν κάποιος σας επιτίθεται, η φυσική τάση είναι να θέλετε να διορθώσετε την κατάσταση. Εξηγήστε την άποψή σας. Δείξτε ότι το άτομο κάνει λάθος. Πείστε την να σταματήσει. Αλλά αυτό βάζει την ευημερία σας στα χέρια κάποιου που σαφώς δεν ενδιαφέρεται για την ευημερία σας. Δίνει στο άτομο ακριβώς αυτό που θέλει, την ενέργειά σας, την προσοχή σας, τον χρόνο σας. Η προσαρμογή είναι ριζική. Δεν χρειάζεται να λύσετε το άλλο. Δεν χρειάζεται να σε καταλαβαίνουν όλοι. Δεν χρειάζεστε το άτομο που σας επιτέθηκε να αναγνωρίσει ότι έκανε λάθος. Η ειρήνη σας δεν εξαρτάται από τη μετάνοια των άλλων. Η σταθερότητά του δεν χρειάζεται εξωτερική επικύρωση. Μπορείς να είσαι εντελώς καλά ενώ ο άλλος παραμένει εντελώς λάθος για σένα. Αυτό είναι ελευθερία. Η εσωτερική σταθερότητα δεν είναι κάτι που κάνεις. Είναι κάτι που γίνεσαι. Δεν είναι μια τεχνική που εφαρμόζεις όταν έρχεται ο χλευασμός. Είναι μια στάση που καλλιεργείς καθημερινά στα μικρά πράγματα, ώστε να είσαι διαθέσιμος όταν συμβαίνουν τα μεγάλα πράγματα. Είναι σαν μυς. Δεν πηγαίνεις στο γυμναστήριο την ημέρα του αγώνα περιμένοντας να έχεις δύναμη. Προπονείσαι κάθε μέρα ώστε η δύναμη να είναι εκεί όταν τη χρειάζεσαι. Η εκπαίδευση σταθερότητας συμβαίνει σε φαινομενικά ασήμαντες στιγμές. Στην κίνηση όταν κάποιος σας κλείνει. Στη σειρά όταν κάποιος τρυπάει. Σε περιστασιακή συζήτηση όταν κάποιος κάνει ένα περιττό σχόλιο. Κάθε μία από αυτές τις καταστάσεις είναι μια ευκαιρία να εξασκήσετε το διάστημα μεταξύ ερεθίσματος και απόκρισης. Κάθε μία είναι μια ευκαιρία να επιλέξετε συνειδητά πώς θέλετε να αντιδράσετε, αντί να παρασυρθείτε από την αυτόματη αντίδραση. Και όταν εξασκείσαι στις μικρές στιγμές, οι μεγάλες στιγμές γίνονται διαχειρίσιμες. Όχι επειδή μικραίνουν, αλλά επειδή μεγαλώνεις. Κάτι συμβαίνει όταν μένεις σταθερός με συνέπεια. Κάτι που σε ξεπερνά. Οι άνθρωποι γύρω σας αρχίζουν να αλλάζουν. Όχι επειδή τα αλλάξατε άμεσα, αλλά επειδή η σταθερή παρουσία τους δημιουργεί ένα διαφορετικό περιβάλλον. Σκεφτείτε πώς είναι να βρίσκεστε κοντά σε κάποιον που είναι πραγματικά ήρεμος. Όχι η αναγκαστική ηρεμία εκείνων που συγκρατούνται, αλλά η πραγματική ηρεμία εκείνων που είναι σε ειρήνη με τον εαυτό τους. Αυτή η παρουσία έχει αποτέλεσμα. Καλεί και άλλους να ηρεμήσουν. Ομοίως, η σταθερότητά σας δημιουργεί ένα πεδίο γύρω σας. Οι άνθρωποι γύρω σας αρχίζουν να συνειδητοποιούν ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος να ανταποκριθείτε στη ζωή. Ότι είναι δυνατόν να μην είσαι όμηρος των περιστάσεων. Ότι η αυτόματη αντίδραση δεν είναι η μόνη επιλογή. Δεν χρειάζεται να το κηρύττεις αυτό. Δεν χρειάζεται να διδάξετε. Απλά πρέπει να είσαι, και το είναι πιο ισχυρό από οποιαδήποτε ομιλία. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι θα αλλάξουν. Κάποιοι θα συνεχίσουν να προσπαθούν να σας ταρακουνήσουν. Κάποιοι θα απομακρυνθούν επειδή η σταθερότητά τους ενοχλεί πάρα πολύ. Αλλά θα ακολουθήσουν και άλλοι. Θα αναζητήσουν κάτι σε εσάς που θέλουν επίσης να καλλιεργήσουν.
Και έτσι, χωρίς να κάνεις θόρυβο, χωρίς να προσπαθείς να πείσεις κανέναν, γίνεσαι μια σιωπηλή επιρροή για κάτι καλύτερο. Υπάρχει ένα σημείο μετά από αρκετό χρόνο εξάσκησης που η σταθερότητα πάβει να είναι προσπάθεια και γίνεται φύση. Δεν χρειάζεται πλέον να θυμάστε να μην αντιδράτε. Η μη αντίδραση γίνεται προεπιλογή. Δεν χρειάζεται πλέον να πείσετε τον εαυτό σας να μην κλονιστείτε. Το να μην ταρακουνιέσαι γίνεται αυτό που είσαι. Και όταν φτάνεις σε αυτό το σημείο, κάτι ενδιαφέρον συμβαίνει στους άλλους. Σταματούν να προσπαθούν, όχι εντελώς, όχι όλα, αλλά σημαντικά. Είναι σαν να υπάρχει μια ήσυχη αναγνώριση ότι δεν είστε πλέον βιώσιμος στόχος. Ότι το να προσπαθείς να σε αποσταθεροποιήσουν είναι χάσιμο χρόνου. Ότι βρίσκεστε σε ένα μέρος όπου οι προκλήσεις απλά δεν φτάνουν. Αυτό δεν είναι αλαζονία, δεν είναι ανωτερότητα. Είναι απλώς το φυσικό αποτέλεσμα του να έχεις καλλιεργήσει κάτι πραγματικό για αρκετό καιρό. Και το πιο όμορφο είναι ότι δεν φτάνεις εκεί πολεμώντας τους άλλους. Φτάνεις εκεί δουλεύοντας με τον εαυτό σου. Η εξωτερική νίκη είναι συνέπεια της εσωτερικής κατάκτησης. Αυτό που κάνει κάποιον πραγματικά ακλόνητο δεν είναι η απουσία δυσκολιών. Είναι η παρουσία ενός κέντρου που δεν αλλάζει ανεξάρτητα από τις συνθήκες. Αυτό το κέντρο δεν είναι δεδομένο. Είναι χτισμένο. Μέρα με τη μέρα. Επιλογή μετά την επιλογή. Στιγμή με τη στιγμή. Κάθε φορά που νιώθεις την πρόκληση και επιλέγεις να μην αντιδράς αυτόματα, ενισχύεις αυτό το κέντρο. Κάθε φορά που επιτρέπετε στο συναίσθημα να περάσει χωρίς να σας κυριεύει, διευρύνετε την ικανότητά σας να παραμένετε. Δεν υπάρχει συντόμευση, δεν υπάρχει hack. Υπάρχει μόνο η συνεπής πρακτική του να είσαι αυτός που θέλεις να γίνεις. Και η ομορφιά βρίσκεται στη διαδικασία, όχι στον προορισμό. Γιατί κάθε μέρα προπόνησης είναι από μόνη της μία νίκη. Κάθε στιγμή συνειδητής επιλογής είναι μια επιβεβαίωση ότι είστε κάτι περισσότερο από τις αυτόματες αντιδράσεις σας. Δεν προσπαθείτε να φτάσετε σε ένα μέρος όπου δεν θα εξεταστείτε ποτέ ξανά. Χτίζεις την ικανότητα να περνάς τεστ όταν έρχονται. Και θα έρθουν. Πάντα θα έρχονται. Η διαφορά είναι ότι δεν θα τους φοβάστε πια. Παραμείνετε ακλόνητοι. Όχι επειδή θα κάνει τους άλλους να σταματήσουν να προσπαθούν. Θα προσπαθήσουν. Ίσως και πιο δυνατό στην αρχή. Παραμείνετε ακλόνητοι, γιατί αυτό επιλέγετε να είστε. Γιατί το κέντρο σας δεν είναι προς πώληση, επειδή η ειρήνη τους δεν είναι προς διαπραγμάτευση. Παραμείνετε ακλόνητοι και παρατηρήστε. Παρατηρήστε πως οι προσπάθειες που κάποτε σας έριξαν κάτω τώρα σας προσπερνούν χωρίς να αφήσουν σημάδι. Παρατηρήστε πως η παρουσία τους αρχίζει να επηρεάζει το περιβάλλον γύρω τους. Παρατηρήστε πως με την πάροδο του χρόνου ακόμη και εκείνοι που προσπάθησαν να σας ταρακουνήσουν αρχίζουν να σέβονται τη συνέπειά σας. Δεν είναι να νικάς τους άλλους. Ποτέ δεν ήταν. Έχει να κάνει με το να μην χάνεις τον εαυτό σου στη διαδικασία να ζεις ανάμεσά τους. Και όταν το καταλάβεις πραγματικά αυτό, όταν κατεβαίνει από το κεφάλι στο σώμα, στην ψυχή, ανακαλύπτεις ότι η μεγαλύτερη δύναμη δεν βρίσκεται στην αντίδραση, παραμένει. Να παραμείνουμε ολόκληροι όταν όλα προκαλούν κατακερματισμό. Να παραμείνουμε σε ειρήνη όταν όλα προκαλούν πόλεμο. Μείνε εσύ όταν όλα σε πιέζουν να είσαι αντίδραση στον άλλον. Αυτό είναι ακλόνητο. Όχι η απουσία σοκ, αλλά η συνειδητή επιλογή να επιστρέψουμε στο κέντρο όσες φορές χρειαστεί. Και αυτή η επιλογή είναι διαθέσιμη τώρα, αυτή τη στιγμή, ανεξάρτητα από το τι προηγήθηκε, ανεξάρτητα από το τι πρόκειται να ακολουθήσει. Το μόνο ερώτημα που μένει είναι, θα μείνεις? Εάν κάτι σε αυτό το κείμενο ονόμασε αυτό που νιώθετε, αφήστε τη λέξη να παραμείνει στα σχόλια. Όχι ως υπόσχεση για το μέλλον, αλλά ως καταγραφή του τι αποφασίσατε τώρα.